Κύριον ημών οικετεύσομαι. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία όρθια ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πόση Και το πνεύμα σου. εκ του καταμάρχων Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο ήλθεν ο Ιησούς από Ναζαρέτ της Γαλιλαίας και βαπτίστη υπό Ιωάννου εις τον Ιορδάνην. Και ευθέως αναβαίνων από του ύδατος είδε σχιζωμένους τους ουρανούς και το πνεύμα ως υπεριστεράν καταβαίνων επ' αυτόν. Και φωνή εγένετο εκ των ουρανών, «Συ ο Υιός μου αγαπητός, ενώ ευδόκησα». Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Μάρκου. Κύριε ελέησον. Του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την Οικαίη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν Ιορδάνη Βαπτιζομένος σου Κύριε, Η της Τριάδος εφανερώθη προσκύνηση που αγεννήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, ο αγαπητός ονομάζουσα και το πνεύμα ευθύνης περιστεράς ευεβαίου του λόγου το ασφαλές μου επιτυχάνει Χριστέ ο Θεός και τον κόσμο ότι Πήγαινε μαζί με το δεσπότη σε κανένα φωτογραφία. Δες και μια φωτογραφία.
σώσε τον Ναι, είναι μετά. Δεν ξέρω το